Καλώς παιδιά, σήμερα θα βαθμολογήσουμε όπλα part 2 και πρώτο όπλο θα είναι, το πρώτο όπλο για σήμερα θα είναι η μπαζούκα. Η μπαζούκα μπορεί να βαρέσει από εδώ εκεί. Είναι αρκετά καλή και τη χρησιμοποιούν όσοι παίκτες. Είναι η 20 level 10 και τις μπαζούκας θα τις βάλουμε ένα. Τις μπαζούκας θα τις βάλουμε ένα 7,5 στα 10. Επόμενο όπλο για σήμερα λοιπόν είναι το Assault Rifle. Αυτό το όπλο το ξέρετε πάρα πολύ, γιατί είναι το πρώτο όπλο που ξεκινάτε, σας το δίνει δωρεάν. Και το Assault Rifle και στο θεωρούν πολύ κακό όσοι είναι 20 με 40 level 60, αλλά είναι πολύ καλό γιατί είναι πολύ καλό για τους υπολογιστές και είναι και πολύ καλό γιατί μπορείς να βάλεις εύκολα άτομα. Σε αυτό το όπλο θα του βάλω ένα 9,5 στα 10 γιατί είναι πάρα πολύ καλό. Και το τελευταίο όπλο για να κλείσουμε το βίντεο είναι το Slingshot. Το Slingshot είναι πάρα πολύ καλό γιατί μπορεί να κάνει και αυτό, κοιτάξτε. Και είναι σαν το Energy Pistols, απλά δεν έχει άπειρες σφαίρες. Ας πούμε κάποτε τελειώνουν οι σφαίρες τους. Είναι το Energy Pistols. Είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί άμα κάνεις αυτό μπορεί να τον πετύχεις, είναι καλό αυτό στην αρένα. Και παμάρει γρήγορα σαν το Energy Pistols. Αλλά χάνει το κόμπο του. Οπότε θα του βάλω ένα 8,5 στα 10 και κάντε like και subscribe. Bye!